Hey guys, Grenade Primate εδώ. Και είμαι εδώ πέρα μαζί με κάτι φίλους μου στο σπίτι μου. Και είναι η πρώτη φορά που θα παίξω ένα horror game, το οποίο είναι πολύ τρομακτικό για μένα. Εγώ δεν παίζω πολλά horror games. Και είναι εδώ πέρα τα παιδιά να με καθοδηγήσουν στο τι να κάνω. Αρχίσαμε λίγο ένα game να δούμε πώς είναι αυτό το Emily Wants to Play, επειδή το αγόρασα πριν από λίγο. Χεστήκαμε πάρα πολύ, αλλά δεν πειράζει. Let's do this, motherfuckers. Hello. Hello. Your pizza's here. Α, πίτσα. Γιατί κλείνει η πόρτα? Ω Χριστός και μάνα! Παιδιά, κάθε φορά που γίνεται αυτό τρομάζω. Δεν μπορώ, παιδιά. Παιδιά, δεν μπορώ. Παιδιά, άλλαξα γνώμη. Παιδιά, να ξέρετε, τα jumpscares σε αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολλά, οπότε... Παιδιά, άλλαξα γνώμη, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, είναι πολύ, παιδιά. Εδώ πέρα έχει ένα χαρτάκι, πάμε να το δούμε. Look! Κάτσε λίγο. Ω, του γυρνάει με γούρο. Αγρρ. Watch the shift. Α, τρέχουμε. Zoom αυτό. Και flashlight. Κάτσε. Κάτσε να βρω το shift. Δεν έχουμε flashlight, πρέπει να βρούμε το flashlight. Όχι, τρέχω τώρα. Χριστός! Oh my god! Παιδιά, την άχτηκα στην άλλη μεριά του δωματίου. Όχι! Παιδιά, δεν θέλω να το δω. Το παιχνίδι, είναι ό,τι το χειρότερο. gameplay πάει πολύ γρήγορα γιατί ανυπομονούμε να βρούμε την Emily. Δεν το έκανα. Παιδιά, δεν το έκανα εγώ αυτό. Ήταν το σκυλί του Παπαγγέλη. Έλα εδώ, Grenade Primate. παιδιά, τρομάζω. Παιδιά, δεν μπορώ, παιδιά. Παιδιά, μην μου το κάνετε αυτό. Μου λένε τα παιδιά να κάνω record. Δεν μπορώ, Κάνε το record, ρε Χέστη. Να κάνεις το record και να πεις ένα τραγούδι. Δυο τραγούδια. Ποιο τραγούδι απ' όλα? Έχουμε πολλές επιλογές. Ωραία, φίλε, φοβάμαι. Δεν πειράζει, θα μάθεις. Μην πειράζει, γιόλο πάμε. Γιόλο. Καλά τι γιόλο. Ο φίλος μας που παίζει εδώ θέλει να βρει επειγόντως το κοριτσάκι για να μας σχέσει. Μια κούκλα! Oh my, okay. Ναι. Παιδιά, όχι, παιδιά, τελείωσε. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay για σήμερα. Έλα, Χέστη. Παιδιά, δεν μπορώ να κλάψουμε, πώς είναι μαλακές. Γιατί σε έχω κλάψει. Άκου, θα γίνουν 2 jumpscares και μετά θα τελειώσει το gameplay. Με το πρώτο. Σκάσε ρε καθυστερημένε. Θέλω να έρθει ο γείτονας από κάτω και να τράβηξε μια σφαλιάρα. Να το σοφίσεις. Ωραία, παιδιά, δεν θέλω. Όχι, περιμένετε. Ισπόλου, κάτσε να παίξει, ρε φίλε, δεν μπορώ, κάτσε να παίξει. Κάτσε, αυτό θα ανέβει στο Facebook. Ο Χριστός κοιμάται, κάτσε να παίξει, δεν μπορώ άλλο. Ωραία, φίλε. Έλα εδώ, βλάκα, ξέρεις κι εγώ χιάζομαι. Παίξε εσύ, εγώ πάω να πάρω ένα νερό. Ωραία. Βλάκες, περιμένετε. Τελειώνεται, λοιπόν. Εγώ πάω να πάρω ένα ποτήρι νερό για μένα, εσύ πιάτε πριν. Έλα, παιδί μου, κάτσε, μη φύγεις. Εγώ θα με πάρει στο YouTube. Λοιπόν, πάω για ποτήρι νερό και έρχομαι. Ψέματα λέει ο Χέστης, θα πάει να κάνει κατασκήνωση μέχρι να τελειώσει το gameplay. Επιστρέφουμε λοιπόν. Ο Παπαγεωργιού θα έχει φύγει από την Ελλάδα τώρα επειδή είναι τόσο Χέστης. Εμείς καθόμαστε εδώ, αυτό ουρλιάζει. Συνεχίζουμε το gameplay. Μόλις μπόχω το νερό, μην γίνει κανένα jumpscare και το φτύσω. Ω, καλά. Άμα με βρέξει ειλικρινά, ας βάλω το ποτήρι στον κόλο. Το πιο άκυρο κανάλι στο YouTube παίζει Emily Wants to Play. Εγώ δεν θέλω να παίξω. Αφού δεν παίζεις, εγώ παίζω. Έπαιξες 2 λεπτά και κάτι και λίγο έκανες pause. Νερό, παιδιά. Ο αντισμός σου είναι... Έτσι έχεις κινούμενα. Όχι. Γιατί έκλεισα το φως. Πάπα. Άκουσα το flashlight και τρόμαξα μαλακές. Πάπα. Εδώ υπόδειγμα άντρα. Θα κάνεις edit.
Παιδιά, Να σημειώσουμε κάτι, το edit δεν θα γίνει, γιατί ο Παπαγεωργιού βαριέται εδώ κάτι. βασικά δεν βαριέμαι, χέζομαι. Ή δεν έχει... Anyway, καταλάβατε. Ωραία, βλάκα. Δεν είναι, όταν παίζει είσαι με το σκατό στην κάλτσα. Εγώ είμαι... Oh, shit! Οκ, παιδιά, Κοίτα, παιδιά, κάτι είχαμε δει πριν στο Google, ότι μετά από κάποια ώρα τώρα, ποιος τυχαίζει την ώρα, μωρέ. Έρχεται ένας καθυστερημένος με μεγάλη μύτη. Και χάνεις. Θα χάσουμε γενικά. Και όταν τον ακούς πρέπει να τρέχεις. Νομίζω, δεν ξέρω. Όταν έχει φύγει σε άλλη χώρα. Παιδιά, εγώ εδώ είμαι. Δεν κοιτάω την οθόνη απλώς. Όχι ότι είναι πίσω από την πόρτα, παιδιά, τώρα τι λέει. Ούτε καν, εδώ πέρα πίσω από την οθόνη είμαι. Σιρε, αντέλα, πω εδώ, άντρα Δεν θα μου. σου πρότεινα να κάτσει εκεί, Πάπα, γιατί θα το ρίξεις στο πληκτρολόγιο και τζάμπα χαμένα τα λεπτά. Δεν τρόμαξε καθόλου επειδή δεν το είδα. Και αυτό ήταν το Emily Wants to Play. Παιδιά, λοιπόν, άμα θέλετε να κάνω κι άλλο βίντεο να βλέπετε τον Ισπόγλου να πετάγεται από την καρέκλα και να πηγαίνει στο διαόλου τη μάνα. Σκάσε! Πού έχεις τα χάπια! Ηρεμιστικά, οτιδήποτε! Κουζίνα, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το Emily Wants to Play. Ευχαριστούμε πολύ που το παρακολουθήσατε. Άμα το είδατε ως το τέλος. Αυτή πιο πολύ θα να πω ότι εσείς. Κάντε like στο βίντεο άμα θέλετε ξανά άλλα βίντεο με εμάς. Και άμα θέλετε να παίξω Παπαγεωργίου. Εγώ δεν θα Κάντε παίξω. like. Δεν θα παίξω. Κάντε like, ένα sub. Εσένα αν θέλετε. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Επίσης, συγγνώμη που δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό. Bye bye!